Χρήστο, πες μας λίγο 5 πράγματα σχετικά με τα ενοίκια και τους μισθούς εδώ στη Σουηδία, στη Στοκχόλμη. Δηλαδή, κάποιος που θέλει, ρε παιδί μου, να έρθει τώρα να εγκατασταθεί εδώ, να βρει μια δουλίτσα έτσι μέχρι να ορθοποδήσει, ας πούμε, μπορεί να βρει ένα πολύ φτηνό ενοίκιο. Μπορεί να βρει ένα αρκετά οικονομικό ενοίκιο για Στοκχόλμη, μένοντας βεβαίως με συγκατοίκους σε ένα σπίτι. Να νοικιάζει το δωμάτιο μόνο δηλαδή. Το δωμάτιο, σωστά. Να μοιράζονται κουζίνα, μπάνιο κλπ. Να μοιράζονται κουζίνα. Πόσα κάνει? Και σαλόνι με ίσως. Μπορεί να κάνει από 800 μέχρι 1000 ευρώ. Δηλαδή να δίνει. Το δωμάτιο. Όχι, συνολικά το σπίτι. Α, το σπίτι, εντάξει. Να δίνει από 400 μέχρι 500 ευρώ ένα άτομο για το ενοίκιό του, ίσως και ζευγάρι. Για την αρχή, έτσι. Ναι. Και μετά, ίσως δηλαδή, πιάνοντας μια καλή δουλειά εδώ, μια καλύτερη δουλειά, μετά μπορούν να πάνε σε κάτι καλύτερο, ναι, σε ένα δικό τους χώρο. Ίσως και να αγοράσουν, γιατί εδώ είναι και αρκετά εύκολα άμα έχεις κάποιες οικονομίες για αρχή. Δηλαδή, οι τράπεζες δίνουν δάνεια για στεγαστικά δάνεια. Είναι πολύ συνήθες φαινόμενο κάποιος που έχει πρόβλημα με τη στέγαση να αγοράζει σπίτι από το να περιμένει, ας πούμε, γιατί εδώ περιμένει στην ουρά αρκετά χρόνια για να νοικιάσεις ένα καλό σπίτι, ας πούμε. Οπότε είναι πιο σύνηθες να αγοράζουν σπίτι. Λύνεις πιο γρήγορα το πρόβλημα της στέγασης. Ναι. Αλλά για αρχή, όπως λέγαμε, είναι 400-500. Χρήστο, πες μου όμως ένα τελευταίο. Σε πόσο καιρό μπορεί κάποιος να βγάλει ένα αξιοπρεπή μισθό, ρε παιδί μου? Δηλαδή, σε 1-2 χρόνια μπορείς να βγάλεις 3-4 χιλιάρικα? Ναι, μπορείς. Εξαρτάται βέβαια από τις δυνατότητές σου και πόσο γρήγορα έχεις μάθει σουηδικά. Και επίσης είναι πολύ κοινό εδώ πέρα να αλλάζεις εταιρείες, γιατί άμα μείνεις στην ίδια εταιρεία συνήθως δεν θα πάρεις αυτή την αύξηση. Οπότε ο κόσμος αλλάζει συχνά δουλειές εδώ πέρα και συνεχίζει να κάνει κάποια σεμινάρια, σπουδές, δηλαδή στη συνέχεια, ώστε αυτά να αυξάνονται στο βιογραφικό του και να υπάρχει μια προσάυξηση μισθού. Τέλεια, τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ, πολύ χρήσιμο αυτό και να πω ότι και από την εμπειρία μου στην Αγγλία ισχύει ακριβώς το ίδιο. Όποιος είναι γενικότερα στη Βόρεια Ευρώπη, από ό,τι φαίνεται, αλλάζοντας δουλειά, μπορεί πολύ πιο γρήγορα να πάρει αύξηση, να πάρει περισσότερους ρόλους και να έχει και ένα καλύτερο βιωτικό επίπεδο σε βάθος χρόνου.